Το βλέπεις. Και παίρνουν να δουλέψουν μέσα από δεκάδα και περνάνε χιλιάδες δελφίνια. Χαμός, χοροπηδάνε πάνω. Πάρα πολλά. Ναι. Βγάζουν φωτογραφίες, μπορούν να δείξουν βιντεάκια. Κάνουν, πώς θα λένε, πηδάνε στο νερό και τα λοιπά. Είναι πολύ κοντά, είναι δίπλα μου. Πρέπει να έχει μαζευτεί κάτι ψάρι. Κάτα δίπλα, εδώ είναι. Βλέπεις, δεν μπορείς να φανταστείς. Δεν μπορείς πόσο κοντά είναι. Δεν υπάρχει αυτό. Εντάξει, έλα. Θα σου δείξω τα βιντεάκια. Να το. Γεια. Τι εγώ και νουδάκες. Να το, τότε. Άλλη μία κουτιά, παιδιά. Έχετε και τράτα, αυτό δεν είναι πάρα πολύ. Είναι πολλά. Φαντάσου τώρα να έχεις το νεράκι και να μην Δεν θα χάσω πολύ. Γιατί είναι σαν... το δελφίνι είναι πολύ μεγάλο. Έχω δει εγώ το βίντεο. Τώρα φύγαν πολύ μακριά. Εντάξει, έχει πολύ.